Λοιπόν, στην Ουάσιγκτον διεξάγεται μια μεγάλη μάχη για το θέματα της παροχής της προμήθειας F-16 και F-35 προς την Τουρκία και την Ελλάδα. Με η χθεσινή επίσκεψη Τσαβούσογλου στο State Department και η διαρροή του Λευκού Οίκου για την επικείμενη ειδοποίηση του Κογκρέσου για τα τουρκικά F-16 εντάσσονται σε αυτό το πλαίσιο της προσπάθειας ουσιαστικά κατευνασμού της Άγκυρας. Ποιες είναι οι επιλογές της Αθήνας? Πάμε να τα συζητήσουμε μαζί με τον γεωπολιτικό αναλυτή, τον κύριο Σάββα Καλιντερίδη. Κύριε Καλιντερίδη, καλή σας μέρα και καλό νέο έτος. Δεν είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε το 2023. Καλημέρα, καλή χρονιά σε σένα Μάρη και στο Χρήστο. Εύχομαι η εκπομπή σας να πάει καλά το νέο έτος. Να είστε καλά. Τι, βάρθηκε η Ουάσιγκτον να επανεξελέξει τον Ταγίπ Ερντογάν δίνοντας του τα F-16? Όχι. Ίσα ίσα θα έλεγα ότι ιδιαίτερα με βάση αυτά που έχουμε δει κυρίως από τις ΗΠΑ και από την Τουρκία, ο όρος πρώτα να άρετε το βέτο και στη συνέχεια θα πάρετε την άδεια βάζει ένα χρονικό όριο. Η Σύνοδος Κορυφής του ΝΑΤΟ θα γίνει τον Ιούνιο, αν δεν κάνω λάθος, οπότε εκεί θα άρει η Τουρκία το βέτο, θα διασφαλιστεί, ενώ θα επικυρωθεί, θα υποχρεωθεί η Τουρκία να επικυρώσει την είσοδο των δύο χωρών και στη συνέχεια θα πάρουν την άδεια. Οπότε δεν θα το καρποθεί ο Ερντογάν προεκλογικά, εάν τελικώς δοθεί η άδεια και ξεπεραστούν τα ζητήματα στο Κογκρέσο. Ωστόσο, μόνο και μόνο η συζήτηση ή η υπόσχεση ή τέλος πάντων η ελπίδα ότι θα γίνει μπορεί να δίνει και στον Ερντογάν το πάτημα για επανεκλογή. Βγάλτε με για να μπορέσω να το πετύχω. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Φαίνεται ότι η Τουρκία συνεχίζει να μην υπολογίζει τις ΗΠΑ, δηλαδή να επιδιώκει μια ισότιμη σχέση. Γιατί μία μέρα πριν την αναχώρηση του Τσαβούσογλου για τις ΗΠΑ έκαναν συνάντηση ο Ερντογάν με τον Τσαβούσογλου, με τον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, τον Αμπντουλαχιάν, και στη συνέχεια, στη κοινή συνέντευξη τύπου, ο Αμπντουλαχιάν δήλωσε ότι το Ιράν, η Τεχεράνη είναι πολύ ευχαριστημένη με την επιχειρούμενη προσέγγιση της Τουρκίας με τη Συρία. Δηλαδή της Τουρκίας με το καθεστώς Άσαντ, κάτι το οποίο δήλωσαν οι ΗΠΑ με το οποίο δεν συμφωνούν. Δήλωσαν τη δυσαρέσκειά τους. Και μια μέρα πριν την συνάντηση, την επίσκεψη της Τσαβούσογλου, είχαμε αυτή τη δήλωση, τη συνάντηση και τη δήλωση. Και την ίδια μέρα είχαμε, χθες μάλλον, την ημέρα δηλαδή που πάτησε το πόδι του Τσαβούσογλου στην Νέα Υόρκη, στην Ουάσιγκτον, είχαμε δήλωση και του Λαυρόφ, ο οποίος αναφέρθηκε πάλι σε αυτό το θέμα, στην προσέγγιση, μην ψάχνετε άλλο Γκουαϊδό στη Συρία, θα αποδεχτείτε τον Άσαντ. Δηλαδή προσπαθούσε να αναδείξει μια πολιτική ήττα των ΗΠΑ, στην οποία παίζει ρόλο και η Τουρκία, γιατί αν η Τουρκία νομιμοποιήσει τον Άσαντ, επανανομιμοποιήσει τον Άσαντ, τότε αντιλαμβάνεστε ότι αυτό ναι, είναι μια ήττα των ΗΠΑ, γιατί ένας σύμμαχος του ΝΑΤΟ αναθερμαίνει τις σχέσεις με έναν πολιτικό ηγέτη, ο οποίος έχει καταδικαστεί από τη Δύση και από την Άσαντ. Η Ελλάδα τώρα θα πάρει τα F-35? Αυτό λοιπόν είναι ένα άλλο ζήτημα. Γιατί και στην Ελλάδα θα υπάρξουν εκλογές και κάποιοι λένε ότι ξέρεις, η Αμερική ακολουθεί, βλέπει ότι και στις δύο χώρες υπάρχουν εκλογικές αναμετρήσεις και θα ισορροπήσει μεταξύ των επιλογών της. Εδώ υπάρχει ο δεύτερος συσχετισμός. Ο πρώτος συσχετισμός ήταν για να δώσουν οι Αμερικανοί τα F-16 στην Τουρκία. Ο ένας συσχετισμός είναι να αρθεί το βέτο για Σουηδία και Φιλανδία. Ο δεύτερος συσχετισμός είναι ο εξής. Εδώ και 6 μήνες ο Μάικλ Ρούμπιν, ένας πολύ σημαντικός θα έλεγα παράγοντα της ΗΠΑ και έχει σχέση με το αμερικανικό κράτος. Του πήραμε και συνέντευξη πριν κανένα 1,5 χρόνο περίπου. Βεβαίως, είναι και αρθρογράφος. Ο Μάικλ Ρούμπιν λοιπόν τουλάχιστον 2 φορές έγραψε σε άρθρο του ότι οι ΗΠΑ
πρέπει να εφαρμόσουν το δόγμα που εφάρμοσαν στο Ισραήλ από τη δεκαετία του 60. Ποιο είναι το δόγμα αυτό? Ενώ είναι σύμμαχοι και το Ισραήλ και οι αραβικές χώρες, για να εξισορροπήσουν την κατάσταση λόγω μεγέθους και λόγω ειδικής κατάστασης, τότε προτάθηκε να δίνουν πάντα στο Ισραήλ οπλικά συστήματα μιας γενιάς νεότερα από εκείνα που δίνουν στον αραβικό κόσμο. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν το Ισραήλ κατάφερε να έχει υπεροπλία στην περιοχή και λέει ο Ρούμπιν ότι αυτό τελικώς λειτουργήσε υπέρ της ειρήνης. Διότι όντως από τότε που εφαρμόστηκε αυτό δεν είχαμε κάποιο σοβαρό επεισόδιο στην περιοχή της Μέσης Ανατολής μεταξύ του Ισραήλ και των αραβικών χωρών. Με εξαίρεση του περιορισμένης έκτασης πολέμων που είχε το Ισραήλ με τον Λίβανο. Που εκεί ήταν κυρίως εισβολές του Ισραήλ στο Λίβανο για να εξωτερώσει την Χεσβολά. Λέει λοιπόν ότι πρέπει το ίδιο να γίνει και στην Ελλάδα, μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Και αυτό θα συμβάνει στην εξισορρόπηση της κατάστασης και στην ειρήνη στην περιοχή. Εάν λοιπόν ο Λευκός Οίκος έκανε το εξής, έδωσε την άδεια, μάλλον ζήτησε ανεπισήμως, ατύπως έδωσε στο Κογκρέσο, έστειλε το αίτημα πρώτα για τα F-35, ξεχωριστά πάντως, όχι στο ίδιο χαρτί, και μετά για τα F-16 να εγκριθεί από το Κογκρέσο η χορήγηση της άδειας για αυτά τα δύο οπλικά συστήματα, F-35 στην Ελλάδα, F-16 στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν αφενός με ένα επιχείρημα προς το Κογκρέσο ότι αφού δίνουμε ένα οπλικό σύστημα μια γενιά νεότερο στην Ελλάδα, με ποια λογική να μην δώσουμε το υποδεέστερης επιχειρησιακής αξίας F-16. Από εκεί και μετά όμως είναι και το θέμα. Αυτή πάντως η προσέγγιση συζητήθηκε πάρα πολύ έντονα τις προηγούμενες μέρες, με αφορμή κάποιες δηλώσεις οι οποίες έγιναν από τον κύριο Συρίγο. Κάποιοι μάλιστα λέγανε ότι προετοιμάζαν και το έδαφος για το ότι θα παραχωρηθούν τα F-16 στην Τουρκία την ίδια ώρα που γίνεται μάχη από την ομογένεια της Αμερικής για να φράξουν το δρόμο προς αυτήν την κατεύθυνση. Έχετε δίκιο. Εγώ σας ανέπτυξα το σκεπτικό. Δεν υποστηρίζω αυτό το σκεπτικό, ούτε εγώ το ενέκρινα. Το σκεπτικό που υπάρχει με βάση τις εντυπώσεις που αποκόμισα από τη μελέτη άρθρων και άρθρων από την Τουρκία, που παρακολουθούν τα πράγματα από την Άγκυρα πολύ στενά και με απόψεις και ενεργών διπλωματών και συνταξιούχων. Τώρα, η δήλωση του κ. Συρίγου ήταν, θα έλεγα, το ατυχής είναι λίγο. Δεν είναι δυνατόν υπουργός της ελληνικής κυβέρνησης να λέει τη λέξη ότι συμφέρει την Ελλάδα. Αυτό ήταν λάθος και θα έλεγα ότι δίνει και μία πολύ κακή εικόνα για τον τρόπο με τον οποίο θα έλεγα συνεργάζεται η ελληνική κυβέρνηση με τους ανθρώπους που στις ΗΠΑ, είτε τους πούμε λόμπι, είτε και προσωπικότητες, βουλευτές, γερουσιαστές, οι οποίοι δουλεύουν εδώ και καιρό το ζήτημα No Jets for Turkey. Είναι το σύνθημα που έχει αναπαραχθεί εκατομμύρια φορές στις ΗΠΑ και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Κύριε Καλεντερίδη, θεωρείτε ότι η δήλωση αυτή του Άγγελου Συρίγου ήταν τυχαία, ήταν εσκεμμένη, γιατί επικρίθηκε πάρα πολύ ο Υφυπουργός Παιδείας της Ελλάδας για τη συγκεκριμένη δήλωση. Τι ακριβώς οδήγησε σε αυτό? Κατά πάσα πιθανότητα άκουσε αυτό το σκεπτικό που σας ανέπτυξα εγώ και αναγκάστηκε να πει αυτή την κουβέντα. Τώρα δεν ξέρω αν το επιβλήθηκε ή αν του ξέφυγε. Πάντως θα σας είπα ότι το απαράδεκτο είναι λίγο. Δεν λέγονται τέτοιες κουβέντες. Η Ελλάδα θα πρέπει να συνεχίσει να υπερασπίζεται την συνέχιση του εμπάργου στην Τουρκία υπό τον όρο ότι θα τεθούν οι ώρες από τις ΗΠΑ προς την Τουρκία. Σου δίνω τα F-16, δεν πετάς πάνω από τα ελληνικά νησιά και πάνω από την Κύπρο. Και αν τηρηθούν αυτοί οι όροι, από εκεί και μετά το ελληνικό λόμπι δεν έχει να πει τίποτα. Μετά μένει ο νόμος ΚΑΤΣΑ, το οποίο είναι καθαρά αμερικάνικο ζήτημα. Σε ό,τι μας αφορά πάντως, πιστεύω ότι θα πρέπει να επιμείνουμε στην επιβολή των όρων
που θέτει και ο Μενέντες, αλλά και όλοι όσοι είτε γερουσιαστές, είτε βουλευτές, είτε και άλλοι παράγοντες της ΗΠΑ επιμένουν. Είδα χθες μια εβραϊκή ιστοσελίδα είπε να μην δοθούν τα F-16 στην Τουρκία. Δεν είμαστε μόνοι λοιπόν εκεί. Εκεί υπάρχουν, έχουμε συμπαραταχθεί Εβραίοι, τον είπα, Αρμένοι, τον είπα, ακόμη και Ινδοί. Ινδοί βεβαίως, η οποία η Ινδία, να το πούμε αυτό, θα ξεπεράσει πιθανότητα φέτος σε πληθυσμό την Κίνα, άρα σοφά έπραξε η Λευκοσία και υπέγραψε μια συμφωνία, νομίζω στον αμυντικό τομέα με την Ινδία. Η Ινδία ήδη ενεργοποιείται και στην Αρμενία, θα βοηθήσει την Αρμενία. Υπάρχει μια συμφωνία, αμυντική συμφωνία, στον εξυγχρονισμό των Σουχόι 30 αεροσκαφών που διαθέτει η Αρμενία. Άρα θα πρέπει εμείς να ανοίξουμε το δρόμο στην Ινδία να έχει μια γεωπολιτική παρουσία στη Μεσόγειο και στο Αιγαίο ως αντίβαρο στην συμπόρευση της Τουρκίας από το 1974, από την εισβολή μέχρι σήμερα με το Πακιστάν. Δεν μπορεί να περιμένουμε και να κοιτάμε τον ουρανό όταν η Τουρκία συμπράττει με το Πακιστάν, τη στιγμή που η Ινδία προσφέρεται να ενεργοποιηθεί στην περιοχή μας για την εξισορρόπηση, όπως είπα, της κατάστασης. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καλεντερίδη. Να είστε καλά, κύριε Καλεντερίδη, καλή συνέχεια. Καλημέρα, να είστε καλά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.